Γεια σας. Σήμερα θα δούμε πώς είναι ο Vlog στο τέλος της ανάπτυξής του. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε βίντεο γιατί δεν είχαμε πολλές ιδέες. Οπότε σήμερα θα σας δείξω πώς είναι ο Vlog στο τέλος της ανάπτυξής του. Κάπως έτσι είναι. Vlogs. Έγινε μεγάλος. Δεν το περιμέναμε τόσο μεγάλο. Νάτος, τον θυμάσαι την τελευταία φορά. Έγινε πολύ μεγάλος. Αλλά είναι ακόμα πάρα πολύ καλός. Και τον έχουμε εκπαιδεύσει κιόλας να κάνει μερικά πράγματα. Θα σας δείξουμε τι μπορεί να κάνει. Τώρα τι μπορεί να κάνει. Λοιπόν, vlogs, το βλέπεις, κοίτα. Μόνο με φάει το κάνει. Vlogs. Κάτσε κάτω. Κάτω. Ωραία, χέρι. Δώσ' μου το χέρι σου. Ναι, κοίτα, εδώ, το θες. Επειδή μου δώσεις το χέρι σου. Χέρι. Μπράβο, και το άλλο, μπράβο. Μίλα. Μίλα ξανά. Βασικά, εντάξει. Τώρα θα το φας σιγά σιγά. Κοιτάξτε, θα το πάρεις σιγά σιγά τώρα. Μπράβο. Τι λέει, θα το φας? Θα το φας? Φάτο, γρήγορα. Μπράβο. Είναι πάρα πολύ καλός γενικά. Ξέρει πολλά κόλπα. Έτσι ήταν ο Vlog στο τέλος της ανάπτυξής του. Έχει γίνει αρκετά μεγάλος. Δεν το περιμέναμε τόσο μεγάλο. Αλλά και πάλι είναι πάρα πολύ καλός. Γεια σας, θα λέμε σε άλλο βίντεο.